Καλημέρα σας. Βρίσκομαι πάνω στην Πειραιώς και πάμε μία βόλτα μέχρι τα Bread, που είναι απέναντι από τη Λιάννα Αγορά. Τη στιγμή βρίσκομαι απέναντι ακριβώς από τα Τζάμπο, από το Leroy Merlin. Ναι. Leroy Merlin. Ο Μουστάκας, ο Αλφαβήτα Βασιλόπουλος. Τώρα, ναι, άσε, το ξαναγύρισα πάλι, γιατί μου είχε γυρίσει και έπρεπε να κάνω πάλι τη διαδικασία, Μάκη, για να γυρίσει. Τώρα είναι πιο καλύτερα, βέβαια. Αλλά δεν ξέρω, πάντως στο χέρι μου τρεμοπαίζει. Δεν είναι σαν το κοντάρι το άλλο, καμία σχέση. Το άλλο δεν μου το έκανε αυτό. Είχες καιρό να δεις το Τζάμπο, το Μερλίν. Έχει κίνηση, βέβαια. Μου φαίνεται, Γιάννη, είναι πιο καλύτερο το άλλο που το κοντάρι. Έχει πιο σταθερότητα. Αυτό πάλι δεν έχει, αυτό βλέπω. Ωραία τα McDonald's, περιμένουνε. Έχει κάποια κίνηση πρωί. Σας πάμε και σιγά σιγά λιγάκι. Ούψ. Κάποτε ήταν διαφορετικά εδώ πέρα. Δεν είναι όπως είναι τώρα. Υπήρχαν μπάζα, παράκες. Γιάννη. Λέω, υπήρχε εδώ ένα κουβούκλιο. Ναι. Ναι, ερχόντουσαν οι τσιγκάνοι εδώ. Τώρα που δεν υπάρχουν πλέον. Η γέφυρα. Δεν με ενοχλείς που πας μια αριστερά, μια δεξιά. Όχι, εντάξει. Το θέμα είναι ότι με αυτό το κοντάρι εδώ αυτό δεν κρατάει τόσο σταθερό το ποτάμι. Κι όμως κι όμως Δες.
Εδώ είμαστε στο πεντακάθαρο του Χρυσό. Τι να πω, λες και δεν το ξέρουμε τι είναι βρώμικο. Χρειάζεται να πω. Από το βλέπουνε και μόνοι τους εδώ. Οι σωλήνες επί χρόνια. Δεν τις έχουν έρθει να τις πάρουνε. Χάλια, πάντα όταν περνάς, Παναγιά μου. Από εδώ είναι χάλια και μισό. Ωραία πινακίδα, Τουρί. Φακιόλας. Πώς λέγεται. Θα έχει κλείσει εδώ αυτός. Έχει μαζέψει και δεν έχει μαζέψει. Μάλλον αυτό που είπες και την άλλη φορά, Γιάννη, θα πρέπει να τα επισκευάζει εδώ πέρα μέσα. Λέγονται τα παλιά και μετά ναι. επισκευή. Εδώ φτάσαμε στα χαρτάκια του παππού. Όποιος καβλήσει. Όποιος καπνίζει καπνό και θέλει για να φτιάξει το τσιγάρο του, είναι τα χαρτάκια του παππού. Τα καλύτερα. Ο Γιάννης μπροστά. Γεια σου, Γιάννη. Τα Everest, το μπαζάρ. Αυτά τα Everest ποτέ δεν τα έχω πετύχει ανοιχτά. Όλο κλειστά. Δεν ξέρω, ένα περίεργο πράγμα, ρε παιδί μου. Πάντα κλειστά τα βρίσκω. Εντάξει, μπορεί να κλείνουν νωρίς. Αλλά κλείνει 9, 10, ξέρω εγώ. Αλλά και νωρίς που έχω έρθει, σπάνιζε να τα δω ανοιχτά. Ο μπαζά. Τι προσφορές έχει. Σαμπουάν, κρασί, ριζόλες. Τι είναι αυτό. Σαλάμι, φέτα βαρελίσια, μπακά, το σκύβο. Εντάξει, δεν μπορώ να πω. Έχει κάποιες προσφορές. Θέλω να το επισκεφτούμε και αυτό. Εδώ είναι Snack Factory. Την άλλη φορά γίνονταν χαμός. Μπαινοβγαίνανε να πάρουν παπούτσια, ρούχα. Ρήμαξε και αυτό εδώ πέρα. Αυτό έκλεισε τώρα, τελείωσε. Πάει αυτό. Πάει. Πάει, ρήμαξε. Πω ένα χάλι και μισό έγινε εδώ ακόμα. Έχει φύλακα μέσα.
Τώρα τον είδα. Έχει φύλακα. Έλα ρε. Μετά από χρόνια είδα και ένα φύλακα. Άκου τα πουλάκια. Τσιου τσιου. Κάτι γίνεται γιατί με το που βγήκαμε έξω να κρίζουνε τα μάτια. Θα με δείξω και εμένα, ναι. Γεια σας, γεια σας. Είμαι εδώ για να σας ξαναγώ. Μιας που μου αρέσει και εμένα, ναι. Γεωργιάδη. Είναι περίεργο πράγμα. Κοίτα ρε, το μάτι μου δακρύζει το δεξί τώρα. Αριστερά. Αυτό κάποτε τι ήταν, γυμναστήριο. Ναι. Και αυτό ρήμαξε. Κοίτα, κοίτα, χάλι έχει. Και μας πάνε καλά τα μου. Είναι ο Χαλκιάς. Αν δεν κάνω λάθος, μισά. Από εδώ είναι ένα άλλο. Σουμουκού, τι είναι το σουμουκού τώρα. Κρου. Σουμουκού, κρου. Είναι πολύ φώτα. Τώρα τα κατάλαβα, έχει πολύ φώτα. Ονομασίες. Εδώ πατήσανε μωρέ, κρίμα. Δεν μπορώ να κάνω zoom. Μπορώ. Ο Γιάννης μπροστά. Βιντεοφόρα Μάκη. Ποιο βιντεοφόρα. Μάκη. Μέχρι και εκεί σε βγάλανε στο βιντεοφόρο. Κλειστό και αυτό το βεζινάδικο. Σαβίνη απέναντι. Έκο, έχεις έκο. Έτσι είναι αυτό. Με ειδάνεις. Να δείξουμε εδώ λιγάκι. Πολύ φώτα έχει. Πορτατίφ. Για τον κήπο. Τα πάντα όλα έχει εδώ. Λεφτά να έχουμε, να παίρνουμε. Άμα δεν έχουμε, πώς τα παίρνουμε. Το πουλάει. 700. Από το αμαξάκι πουλιέται. 700. Εδώ κάποτε ήταν με παπούτσια και τσάντες και το κλείσανε και έγινε τώρα με
Εργαλεία τι να πάλι. Για καράβια, Ναι. Για τα καράβια εργαλεία, φόρμες και τα λοιπά. Για πλυντήρια και τέτοια. Ναι. Βιομηχανία φωτιστικών. Παρασκευόπουλος. Δεν ξέρω, γίνεται σε αυτό να το. Α, μου το κάνει. Μια χαρά. Αυτό εδώ το κτίριο ποτέ, μα ποτέ δεν το φτιάξανε. Πόσα χρόνια και δεν έχουν κάνει κάτι, τίποτα, το έχουν αφήσει και έχει ρημάξει. Εδώ είναι το κτέο. Άμα θέλει σέρβιση. Έως 34. Σέρβις. Κοντρόμο. Κάπου εδώ μέσα πρέπει να είναι ο Νικολακόπουλος. Από εδώ. Ναι. Κοντεύουμε. Το μετρό. Κάφκας. Αυτό γιατί πιάστηκε για το χέρι μου. Εδώ είναι το λιτό. Το λιτό. Για τις έγκυες γυναίκες, για τα μωρά. Ποτέ δεν πήρα από τα λιτό. Ποτέ δεν ψώνισα από τα λιτό. Και ας λένε ότι είναι... Πλησίαστα. Ναι, και ας λένε ότι είναι τα καλύτερα και... Ποτέ. Άλλο κτέο. Μα και είσαι εσύ εδώ. Ένας σταθερός είναι μέσα. Δεν ξέρω τώρα. Α, βλέπεις τη διαδρομή εσύ. Ωραίο αυτό. Με το που κάνεις σε σχόλιο το βγάζει και σε δευτερόλεπτα χάνεται. Αλλά άμα πατήσω την οθόνη... Για. Κάπως. Α, όταν κάνω λίγο προς τα πάνω την οθόνη έτσι, με το δάχτυλο ξαναβγαίνουνε. Εντάξει. Σκοτωθώ κιόλας. Το θέμα είναι... Α, και σε λίγα δευτερόλεπτα χάνονται. Α, μια χαρά. Το θέμα είναι... ότι... δεν έχουμε πρόβλημα.
θα γυρίσω την κάμερα σε μένα, ναι. Την ώρα που θα κόκκινο είμαστε. Γιατί πάμε με κόκκινο, θες να μας πατήσουνε. Εδώ είναι το Black Factory. Black Factory. Black Factory. Δεν ξέρω να τους βάλει. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Α, τα αλλάξανε, τα φτιάχνουνε. Γιάννη. Κάτσε λοιπόν να γυρίσουμε την κάμερα σε μένα, ναι. Εδώ σε μένα, ναι. Να πω εγώ σε μένα, ναι. Αλλά... να δούμε. Συγγνώμη τώρα. Κοίτα εδώ, Μάκη, κοίτα εδώ. Λοιπόν, γυρίζω την κάμερα. Τι θέλεις, διάλεξε. Διάλεξε, τι θέλεις. Έλα, τι σε έφερε. Α, ωραία. Πάρουμε τη... πάρε και τις δύο, πάρε. Βρήκα, σοκολάτα κουβερτούρα. Όλα καλαφάκι. Πάρε καλαφάκι. Ντέμις, εντάξει. Εδώ δες, τι θέλεις. Αυτά είναι πολύ ωραία. Βγάλανε και σε κόκκινα, κοίτα. Αχ, ωραία και αυτά. Έχει και με το μέλι. Θέλω μια δόση να πάρω και αυτά, Γιάννη. Να τα κάνουμε. Πάρε κιλοπίτες. Κιλοπίτες. Πάρε, ποιο. Να πάρω. Θα πάρεις δικές σου. Ναι. Να πάρε. Τα δείχνω και από εδώ, γιατί κολλήσουμε. Εγώ πάω να δω, να εξερευνήσω και εγώ και. Μάκη. Τα κρουασάν. Μόνο με τη σοκολάτα. Ντόνατς. Τα παίρνει λέει. Όχι ρε φίλε. Δες εδώ, δες. Πόσο το έχει φτάσει, πόσο έχει πάρει. Από 1,35 το παίρνουμε. Πίτσα. Να οι τόρτιγες. Αυτές είχαμε πάρει. Αυτές είναι πολλές. Μην πατήσεις κάτι που δεν ξέρεις. Σε προσβάλλω και σε προσβάλλω, μην πατήσεις κάτι που δεν ξέρεις, θα του λύσουμε το πρωί με κυρία Ξέλα. Αυτές είναι πολλές.
Όχι, του δείχνω του Μάκη, αυτές είχαμε πάρει. Μπορεί να είναι μόνο το άλλο ταμείο. Να έχει τη ηλικία, αλλά όταν κάνει τέτοιο. Τα κριτσίνια. Ζαχαρότα. Ζαχαρότα. Κατσαρολάκι. Και κεσερόλ. Μαξιμέλου. Δεν ξέρω μήπως έχει τίποτα από εδώ. Δυστυχώς δεν έχει τη χεροκίτικα. Α, έχει τη χεροκίτη, η Μάκη. Να το. Δες εδώ γλυκά. Κουραμπιές. Η τυρόπιτα, αυτή εδώ η τυρόπιτα δεν μου αρέσει. Ό,τι θες. Από εκεί έχουν βάλει τέτοιο γιατί έχουν συγκαρίσει. Μάθα τυροκρίτης λέει. Λιχναράκια τα λένε. Λιχναράκια. Ναι. Ωραία. Ναι. Την τυρόπιτα τη συνηθισμένη μου. Εγώ πάω στα γλυκά. Πάω από εκεί στα γλυκά. Κοίτα εδώ τώρα, τι θες από γλυκά. Εδώ δες. Καγιουλίκια. Πάει τώρα γλυκά. Αχ, τι όμορφη που είναι. Και είναι τούρτα μπουένο με σχέδια λέει. Αυτή είναι τούρτα φράουλα με σχέδια. Αυτή τούρτα περέρο με σχέδια. Ωραία. Αυτή εδώ τούρτα κούκκις με κρέμα γάλακτος. Κούκκις με σχέδια. Ωραία είναι. Κοίτα Γιώργιο. Παναγιά μου. Θα τα πάρω όλα και να φύγω. Κοκάκια. Κοίτα Γιώργιο. Πω. Αχού. Πακλαβά. Πακλαβάς δεν είναι. Όχι. Ναι. Ναι, πακλαβάς. Βούτυρο γάλακτος είναι πολύ. Ωραία φίλε. 7 και 6. Ναι, 8 ευρώ. 8 κιλό, ναι. Το ταψάκι ή το κιλό πάει. Το ταψάκι είναι. Τα εδώ άλλα γλυκά. Θα γίνεις να. Κοίτα εδώ. Παπαπαπα. Όχι. Πάμε και εδώ λίγο. Εδώ είναι παγωτά. Τσιχλόφουσκα. Ωραία φίλε. Τώρα παγωτό. Αχ, ωραία αυτά. Κοίτα εδώ. Τα λιχτά, τα χωνάκια, τα παγωτάκια. Τα αναψυκτικούλια. Τα αναψυκτικούλια. Και εγώ στο βάθος. Γεια. Ναι. Πάμε. Θα πάρεις τίποτα άλλο.
Πάντως γλυκό δεν θέλω. Τι κοίταξε. Για γλυκό κοιτάς. Αυτό τι είναι, φλογέρα, γαλακτομπούρεκο. Πού είσαι η γιαγιά. Έτσι τα φτιάχνει και η γιαγιά Νικολέτα, Θεός χαριστεί. Πω. Αυτό ολόκληρο πράγμα είναι καλέ. Όχι βρε. Κρέμες συνήτη... Δεν τα γνωρίζω, συγγνώμη. Ονομασίες που έχουν βγάλει. Είμαστε κομπλέ. Κοίτα εδώ, άλλα γλυκάκια. Για μου τα συννεφάκια εδώ που έχουν. Κοίτα. Τώρα το είδα το γλυφιτζούρι. Κοίτα. Γλυφιτζούρι. Όχι, δεν είναι τροφά. Είναι αρρώσπορος, κάριδο, κοινό, τρινεκά, κοινό, σπόρι, σταφίδα. Να η χερλοκητή μου, να την για από κάτω. Εδώ δεν βλέπω κάτι να έχει. Έλα μου, άλλες φορές πετύχαινα τη χελοκύτη. Το γλυφιτζούρι. Ο Γιάννης ψάχνει. Γεια σου Γιάννη. Εντάξει παιδί μου. Τα δέχαμε. Ναι. Εμένα το πορτοφόλι είναι πίσω για τις κουβερτούρες. Θα τα πληρώσει όλα μαζί. Κοίτα γιο. Έχω τη τσάντα εδώ. Θες να τα βάλεις τώρα. Μισό λεπτάκι γιατί... Κάτσε. Έλα Γιάννη. Έλα. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Ωραία τα γλυκά. Αυτό εδώ είναι το Black Factory. Κάνουμε μέσα από την πόρτα. Πώς ζέστη κάνει. Πάμε. Μπορεί. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ έχει τις πατσούλες, ξέρω εγώ, λειτουργούνε. Δεν θα λειτουργούνε. Δεν λειτουργούνε. Συγγνώμη, αλλά... Και βγήκαμε έξω. Πάμε να κάτσουμε σε ένα τραπεζάκι. Πάμε από εκεί.
Ναι. Ναι. Α, έχει νερά, επίσης. Θα βάλω εδώ πάνω. Τώρα κάτσε να γυρίσουμε λίγο να ανοίξω εδώ αυτό. Να, γιατί θέλω εγώ ένα άλλο τρίποδο. Με αυτά εδώ δεν... Συγγνώμη τώρα που κουνάω, αλλά... Πάτε εκεί, την τσάντα. Τώρα. Μην σπάσεις και... Ποιο? Α, τη σοκολάτα. Ναι, κάτσε για να μην έχουμε περάσει. Τι απόσταση. Να είμαστε. Κάτσε να το βάλουμε πέρα. Είναι καλά εκεί. Είπα, πρέπει να πάρω ένα άλλο. Κάμε λίγο πιο κάτω. Ναι, εκεί. Α, ωραία. Όπου, γιατί με δείχνει να με το που πάω. Ήρθαμε στα Break Factory. Τώρα δεν ξέρω τι λένε οι άλλοι. Πάντως, εγώ όσες φορές έχω πάρει, δεν έχω πετύχει κάτι. Είναι μια χαρά όλα τα προϊόντα. Τώρα, ορισμένοι άλλοι πώς τα βρίσκουνε και λένε και κατηγορούν. Έτσι. Εγώ πάντως μια χαρά. Και την τυρόπιτα του Μάκη, βλέπω τυρόπιτα. Τυρομέλικο. Μ' αρέσει πολύ αυτή η τυρόπιτα. Όποτε έρχομαι στα μπρέτ, πάντα παίρνω αυτή τη τυρόπιτα. Κάτι αλλάξανε. Κινέζικα γράμματα βάλανε. Ναι. Συγγνώμη παιδιά, με βλέπετε να τρώω. Πω τα γλυκάρια τι ήταν. Όποιος είναι μέσα και βλέπει, ας γράψει και κάτι. Να έχουμε έτσι να λέμε. Μάκη, είσαι ακόμα εδώ?
Ωραίο αυτό με τα σχόλια. Βγαίνει εδώ στην άκρη και με το που βγαίνει μετά από δευτερόλεπτα εξαφανίζεται. Και μετά από λίγο, άμα θέλω, το πατάω και το ξαναβλέπω. Από την τυρόπιτα πολύ μ' άρεσε. Ό,τι δίαιτα και να κάνεις, ρε παιδάκι μου, μπορείς να κάνεις τα πράγματα και μαλίζεσαι. Αυτό είναι μίλησα, Πέρασαν χρόνια. Μαλακά. Ρε. Κάτσε γιατί χωρίς τα γυαλιά μου. Πάτα πάνω στο κεφάλι. Α, καλά, εντάξει. Παναγία. Άντε, γεια. Κοίτα εδώ τιμή. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται. 2,48. Το μίλκο, Το βγάλεις το καπάκι. Ρε τι πατέντα είναι αυτή τώρα με τα καπάκια που κάνανε έτσι. Να θες τώρα, συγγνώμη, με τι, πώς θα το πιείς. Κάτω ρε Γιάννη, με πίτσε ρεστό. Μπράβο ρε Γιάννη. Σε ευχαριστώ Γιάννη. Άντε Γιάννη. Μου λένε μη πας τυρόπιτα. Με μήκο. Θα σε φάει. Θα σε φάει. Το σπουργητάκι τρώω, να κάνει. Άμα δεν ανοίξω ρε παιδί μου το χαρτί έτσι δεν το πάει. Θα κόψω κομματάκια. Και αυτή μου βοήσει. Έλα. Και αυτή μου βοήσει λέω. Κοντεψή. Εσύ Μάκη. Ναι. Θα τα ακούσουμε και οι τρεις. Ναι, και μου έκανε ένα περίεργο βοητό. Άστα. Παναγιά μου. Σε καλό να μας βγει. Τελείωσε. Τώρα που πήρα το live, εκεί που δεν έκανα live, τώρα θα κάνω. Θα βγαίνω έτσι τα βράδια, θα πηγαίνω σε διάφορα μέρη. Ή θα βγαίνουμε μαζί και θα βρούμε και την αγάπη. Και που το μαζεύεις θα πάλι να το βιώσει.
άλλος ένας παρακολουθεί, αλλά δεν γράφει και κάτι να μας πει. Μαζεύουμε μετά αυτό. Μαζεύουμε τώρα. Είμαστε εδώ πέρα. Πόσες φορές ακούμε στο break, πάντα καθαρίζει το τραπέζι. Μην τα πίνει. Para pasar. Πώς είδες το bread με τα πράγματα τα αγγλικά μέσα? Σου πω την αλήθεια, όλα τα ήθελα. Να τσίπαγα από όλα. Μάκη, από όλα τα γλυκά που σου έδειξα, τα μπισκότα, όλα αυτά. Για πες. Τι κάνω αυτός. Όλα. Σίγουρα. Άντε με το καλό. Τι. Έγκυος είναι. Α, έγκυος είναι. Με ένα πόνο να έχει. Έλα. Αλλά μετά θα δει τα σκούρα. Όλα καλά ρε παιδί μου, αλλά τα παλιά τα χρόνια ήταν αλλιώς. Πάνω Τώρα, σε τι. σε γενικές απόψεις ρε παιδί μου, πάνω για τα παιδιά, στα... τα πάντα όλα. Θα βλέπεις τώρα τι έχει γίνει ρε Γιάννη. Τι παλιά είναι διαφορετικά. Τι παλιά είχε τώρα με έναν τρόπο γίνονται τα παιδιά. Το ξέρουμε ότι γίνεται με έναν τρόπο. Τι άλλα τα χρόνια εκείνα, αλλά τώρα. Όχι, λέμε ρε παιδί μου, που ήταν οι πιο καλύτερες οι συνθήκες ρε παιδί μου. Εντάξει, και μπορούσες να κάνεις και 5 παιδιά που λέει ο λόγος. Τώρα το σκέφτεσαι και να κάνεις. Εντάξει, αν το... Αν δεν το πετάς, το κρατάς, όπως χιονάκι. Εντάξει, μια πάνα, ένα γάλα θα του πάρει. Τώρα, αν άλλα παιδιά τρώνε και κοτολέτες. Όχι ότι δεν ζήσαμε κι εμείς ρε παιδί μου, φτωχικά, δεν είναι. Πάντα, θα πέρασε. Εγώ είμαι και μια μέρα. Αυτή η νύχτα πέρασε, το ξημέρωμα θα σε βρει όμως. Και τι το είπα. Στα συγκαμή μας πάει.
να σχολιάζει. Και μετά λες για μένα. Μα όταν τον ακούς και λέει «Αχ, και αυτή η νύχτα πέρασε», τον λέει το ξημέρωμα θα σε βρει. Κάτσε εδώ. Πάντως όλο οι υπαλλήλους, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Το καινούργιο. Πάλι Μάκη άλλους έβαλε το Μπρέτ. Πάλι άλλαξε υπαλλήλους. Τι γίνεται. Κάθε φορά που ερχόμαστε ρε παιδί μου, το όλο και καινούργιοι. Τώρα ήταν πιο πολλά αγόρια. Από τι είδα. Όχι, είναι μια κοπέλα εδώ στις Αθηνικά, μια στις Ηρώτικες, μια άλλη που ήταν στα Η άλλη τι Φιγουράκια ήταν εκεί. υπεύθυνη και φώναζε. Όχι. Μεταξύ τους κάνουν αστιούλια. Ναι, νοστιούλια. Μεταξύ τους. Άρχισε η κίνηση. Άρχισε το πηγαινάκι. Σε λίγο θα ξημερώσει. Πάντως ευτυχώς δεν κάνει κρύο. Με αυτή τη θήκη Ναι, δεν μπορείς. δεν. Ναι, και που έβγαλες την άλλη φύγη την πέταξες. Από και μάδαγε, είχε χαλάσει που μείνει. Και βάλες την καινούργια φύγη. Είναι σκληρή. Όχι, δεν φταίει, δεν είναι αυτό που κλείνει. Το άλλο, τον Άιρ, πώς το λέμε. Ναι, το διαπανές. Α, ναι. Ναι, αυτό σου λέω. Θέλει να πάρει σαν και εμένα. Αυτή είναι η μαλακιά τώρα που έχω. Κοίτα ρε. Α, Βέβαια, όταν έπαιρνα μήκο, έπαιρνα το χάρτη και το άνοιγα όλο. και έβαλες το καλαμάκι. Κρουασάν. Μου τέλεις το κουρασάν μωρέ μέσα στο Μέλκο. μελικό. Α, Γιατί? μέσα στο μέλκο μωρέ το κουρασάν. Ναι. Εγώ ξέρεις πότε έπινα μέλκο. Όταν ήμουν Άγιο στο Μάκη. Μάκη σε σένα έπινα πολύ γάλα. Ναι, και ήθελα κάθε πρωί ένα μίλκο και ένα κρουασάν. Κάθε πρωί. Και έτρωγα. Κάθε πρωί. Μα δεν είχα το κρουασάν και το μίλκο. Γι' αυτό ζητάς πολύ γάλα. Είναι γαλακτερό παιδί. Έλα εδώ να κάτσουμε. Σε σπιτάκι του πίσω. Ο Μάκης και κάποιο άλλο άτομο τώρα με βλέπει, αλλά αυτό είναι ότι όταν κάνεις live, ότι δεν βλέπεις ποιο άτομο μπαίνει, ειδικά στο YouTube. Πρέπει να το αλλάξουν. Να το κάνουν και αυτό, να βλέπεις ποιος μπαίνει και στο live. Πάμε και τόσο λίγο. Ναι, λίγο. Τι γιατί, να το πω όλο, δεν να φύγω. Γιατί θα πατάξω το... Να καθίσεις, έπαιξε άστο. Θα πατάξω.
και τώρα σε κόσμο. Λίγο. Αλλά μέχρι τη μύτη μου άφησε με το όμορφο. Δεν λέω. Θα βάλω τα γυαλάκια μου στο ψυχό. Να τα χωρέσω. Θα τα βάλω στο κεφάλι μου. Θα ξεκάθω πάνω. Να θυμάσαι ότι τα έβαλα εγώ. Γιατί καμιά φορά ξεχνάω. Να θυμάται, έβαλε στο κεφάλι στα γυαλάκια. Ο Μάκης. Τα γυαλάκια του κεφάλι. Επειδή βλέπει ο Μάκης, ναι, και θα πει πάλι ξεχνάς. Βάλουμε την τσάντα. Έλα, τι. Μα δεν έχεις βάλει αυτή ρε παιδί, να σε φτιάξω. Α. Αυτή τώρα στην παραδίδω εσένα. Α, θα τα στη δώσω μετά. Για να πετάξεις εσύ τα τέτοια. Κάτσε τώρα να δούμε πώς κλείνει αυτή η πουλακή. Συγγνώμη τώρα, αλλά είναι άλλο κοντάρι αυτό και δεν ξέρω. Κοιτάνε περίεργα και καλά. Υπάρχει γιατί η περίεργη. Είδες, υπάρχουν και περίεργοι που κοιτάνε περίεργα και γελάνε, αλλά εγώ δεν μασάω. Ήταν η πρώτη φορά που κοιτάξαν και χαμογελάσαν έτσι περίεργα. Και μετά σου λέει πως σκοτώνονται. Πα. Τώρα παίξουμε και λίγο έτσι στο γυρισμό. Εγώ νόμιζα ότι θα πήγαμε από τη γέφυρα από εδώ. Να κόβαμε δρόμο, θες να πω. Εδώ πας από εκεί δεν κόβεις κάνεις κύκλο από εκεί. Κύκλο κάνουμε. Από τη γέφυρα τι, δεν έχει και τίποτα. Εντάξει, από τη γέφυρα. Λίγο κίνηση, λίγο φασαρία. Θα πας μέσα στην ερημιά, τι θα ρίξεις. Τα πίτια, τα πιτάκια. Συγγνώμη και εδώ τώρα τι δείχνω. Κλείστο. Α, με φωνάζεις παρακαλώ. Μου λες τι δείχνω. Το γυρισμό. Το γυρισμό, ναι. Την επιστροφή. Την επιστροφή. Εμείς είμαστε και κοντά, πάλι καλά. Αυτό βλέπω, το άλλο το κοντάρι έχει πιο σταθερότητα, φαντάσου, από αυτό εδώ. Δεν ξέρω, Μάκη, βλέπεις ότι κουνιέται κάπως την ώρα που περπατάω. Να το άλλο το κουτί, το πράσινο. Πώς σου λέω που είναι πάνω εδώ στην Πειραιώς, κοντά στο factory. Ναι, αυτό το άλλο το κοντάρι που σου λέγα για να το φτιάξω, αυτό παρατηρούσα ότι ήταν πιο καλύτερα, δεν μου έκανε πάνω κάτω. Αυτό το βαστάω και όταν περπατάω, του κάνει.
Το καταλαβαίνω, ναι, γιατί το καταλαβαίνω εγώ. Να το άλλο που πήγαμε στο Practical. Δεν μου κάνει έτσι πάνω κάτω όταν περπατούσα. Είναι πιο σταθερό. Ήταν ναι, πιο σταθερό. Φαντάσου και είναι και το κοντάρι που ανεβαίνει κιόλας πάνω. Και υποτίθεται αυτά που βαστάς χαμηλά είναι τα πιο καλύτερα από ότι το κοντάρι το άλλο. Τέλος, θα πάρω παιδί μου εγώ αυτό που δένει απάνω μου. Θα βάζω απάνω μου. Τη ζώνη αυτή που έχει τότε που βάζει το κινητό απάνω και τελειώνει. Η γυναίκα του Νίκου τέτοιο άμαξε οδηγάει. Α, μικρούλι τέτοιο. Πράσινο αυτό. Και το έχουν βγάλει λαχανίτσα. Λαχανίτσα. Έτσι, το ίδιο, τέτοιο χρώμα, το ίδιο έτσι. Λαχανίτσα. Όλους έχουν ρημάξει εδώ πέρα, δεν είναι όπως ήταν. Καμία σχέση πριν τον κορονοϊό που ήταν διαφορετικά εδώ πάνω. Καμία σχέση. Τώρα είναι πιο χειρότερα. Αντί να τα πιάνουν, τα ρημάζουν. Τα μόνα σταθερά που έχει μείνει είναι αυτός με τα πολύφωτα και τα λοιπά. Τι έπαθες καλές. Τώρα μου θυμάστε, Halloween έγινε. Όταν θα έχουμε Halloween του χρόνου, θα σε βάλω σε ηχογραφήσω, να μου κάνεις κάτι τέτοιο. Να, αυτό εδώ το αμαξάκι πουλείται. 7.300 είπες. Ναι, 7.300. Όχι, 7.300. Ναι, 7.300. Ναι, καλά το είπαμε. Αυτό το αμαξάκι. Το πεζόλ. Και με αυτά το παίρνεις. Στα 300 θα μάλωσαι. Ας έχεις πρώτα τα 700. Τα 7, όχι 700, κάτι. 7, άντε, με τους αριθμούς, όλο. Απαπα. Η Nissan, χρόνια. Η Nissan, ναι. Η Nissan. Δεν άκουσα το κομμάτι. Η Nissan. Nissan, Χατιάς. Ναι, χρόνια. Φαντάτσου. Nissan ήταν. Ο θείος μου είχε. Nissan ένα φορτηγάκι. Τι λέει. Μόνο τα μαξάκια μπορεί να ήταν και το φτιάξε με καρότσα πίσω. Το είχε, ναι, κουβούκλιο, το είχε φτιάξει ωραία. Το είχε κλείσει τότε που δούλευε και είχε το μαγαζί με τα σιδερικά. Το είχε κάνει έτσι, το οποίο να κλείνει, γιατί του βρεχόντουσαν τα πράγματα όταν έβαζε και σαν σιδεράς που ήταν και που είναι ακόμα, καλή τη ώρα και που είναι. Ναι, και το είχε φτιάξει έτσι για να μην του βρέχονται. Και το καλοκαίρι στο σπίτι είναι για μπάνιο. Δεν άνοιγε, την είχε κλειστεί, την είχε κολλήσει. Το σπίτι είναι για μπάνιο και σε κάνει σιγουρικλάκι, Wow! Καρότσερι, καρότσερι. Είναι το στρώμα μου μόνο, όχι διπλό είναι.
Αυτό ήταν το Σάντος. Το Σατό. Πιο πολύ ήταν έπιπλα και η Σάτο ήταν πιο πολύ σε γραφεία. Ναι. Μα πότε είχα έρθει τελευταία φορά που είχα έρθει για το bread και θυμάμαι ακόμα ήταν μια χαρά. Και τώρα το βλέπω ρημαγμένο. Καμία σχέση. Και θυμάμαι και τα Χριστούγεννα που είχαμε έρθει. Ναι, δεν ήταν έτσι καλέ. Αυτό ρήμαξε. Είναι τα μαζέλα. Ναι. Και θυμάμαι πριν τα πάρουν και το κλείσει από εδώ, είχε μπαζάρ. Τα είχε πολύ φτηνά εδώ τα πράγματα. Είχε σαλόνια. Ναι. Αλλά ήταν έπιπλα όπως είναι στο IKEA. Έτσι δεν ήταν ποιοτικά έπιπλα. Α, όπως φτιάχνει. Ματζίλικα, ναι. Που δίνεις μια μπουνιά και τέλος. Τότε αυτές η Σάτο, η Tiger. Δεν θυμάσαι τη Tiger. Και αυτή με έπιπλα ήταν. Δεν πολύ θυμάμαι. Έτσι, ονομασίες. Πάντως ήξερα ορισμένα μαγαζιά με έπιπλα, ειδικά κάτω στα ταμπούρια, εντάξει, που υπήρχαν πολλά επιπλάδικα, γιατί μετά είδες ένα έκλεινε. Ναι. Και υπήρχαν τότε που είχα πάρει τη βιβλιοθήκη, είχα πάρει κρεβάτι, δεν θυμάμαι. Αλλά μετά που βρήκα ένα επιπλάδικο κάτω στη Γούναρη, στον Πειραιά, και έπαιρνα από εκεί έπιπλα. Και καλά και φθηνά. Άντε βλέπεις τη διαδρομή τώρα, Μάκη. Είχες βγει εσύ τώρα έξω και πήγαινες βόλτα. Εδώ η ψυγεία είναι. Κάτι είναι. Κάθε φορά δηλαδή που περνάς, ακούγεται αυτός ο θόρυβος. Σαν σκούπα, σαν... Κάτι εδώ ανεμιστήρα πρέπει να έχει, κάτι... Κάτι με σκοτώθουμε γιατί έχει και λακκούβετσα το χάμα. Ορίστε. Σε έφερα στα χαρτάκια του παππού. Κάθε φορά που περνάω, όταν περνάμε δηλαδή, ή περνάω εγώ και αυτά, λέω πού είναι λέω τώρα που δεν καπνίζω. Το έχω παρατηρήσει. Τώρα που δεν καπνίζω, όλα μου τυχαίνουν με τσιγάρα. Και όταν κάπνιζα δεν μου τυχαίνανε με τσιγάρα. Δεν κάπνιζα όμως στριφτό. Όχι, στριφτό δεν κάπνιζα. Αφού με πείραζε το στριφτό. Είχαμε κάνει όμως. Είχαμε πάρει και το μηχάνημα. Ναι, κάναμε για ένα διάστημα, μετά είχε αρχίσει και μας πείραζε το στριφτό. Μετά το γυρίσαμε στο ηλεκτρονικό. Κάναμε και ηλεκτρονικό, πάλι μας πείραζε. Εγώ όμως το έκοψα το τσιγάρο λόγω ότι που αρρώστησα. Εσύ συνεχίζεις. Εδώ επισκευάζουν τα έπιπλα. Κάτι τέτοιο έχουμε καταλάβει. Ότι παίρνουν ό,τι από μαγαζιά και τέτοια, τα έπιπλα και τα επισκευάζουν εδώ πέρα μέσα. Και γίνεται χαμός. Μα αυτό, δηλαδή και την άλλη φορά είχα δει πόσες μέσα και φτιάχνανε.
και τα φτιάχνουν και μετά θέλουν να το πουλάνε. Ναι. Το περισσότερο είναι παλιά. Να τα λουστράρουν και να τα... άμα έχει τίποτα Και θα τα κανένα πήγαινε πόδι, σε καμία ξέρω. βιτρίνα και θα τα... Σου τα δίνει εσένα, ναι. Έχει φυλέκτες εδώ που μαζεύουν τα παλιά έτοιμα. Ναι. Το πρώτο λεωφορείο. Πειραιάς Ομόνια. Όχι, αυτό είναι το 49. Ο Μάκης τα γνωρίζει τα λεωφορεία από εδώ. Αχ, έχει πιαστεί το χεράκι μου. Γι' αυτό πρέπει κάτι να κάνουμε, να μην βαστάμε καθόλου. Και να αλλάξω το χέρι, πάλι αισθάνομαι ότι κάτι κάνω λάθος. Ότι πάω αλλιώς. Ότι δείχνω αλλιώς. Να είμαστε πάλι πίσω στο Μερλίν. Γεια σου Μερλίν. Ανάβανε τα άλλα. Τώρα δεν το ανάβανε την πινακίδα. Πρώτα ναι, τα ανάβανε. Τώρα... Κάθε φορά που περνάγαμε ήταν αναμένες οι πινακίδες. Τώρα μου φαίνεται κάνουν οικονομία. Και να πεις ότι δεν οικονομάνε τα κέρατά τους, τα τρίβολα αυτές εταιρείες. Αυτές εδώ και τι δεν βγάζουν. Πολλά λεφτά, πολλά λεφτά. Δεν θα δώσω τη νίκη θα δίνω εδώ πέρα κάθε μήνα. Αποκλείται να είναι με νίκη. Είναι ιδιοκτητό. Μπορεί να τα έχουν πάρει, Γιάννη. Πώς και εδώ, κοίτα. Ήρθανε τώρα να πάρουν να φάνε. Μαμά μου. Α, και στο Πέπκο, πώς το διάλογο το λένε, ας το κάνω πια ονομασίες μου βγάζουνε, που είχαμε έρθει και εκεί να πάω μια δόση, να έρθουμε πάλι. Αλλά δεν με ευχαρίστησε εμένα. Σαν πρώτη δόση που πήγαμε μέσα, δεν... Και η αρχή είναι άλλη, λέει ότι είναι μια χαρά, καλό. Τώρα εγώ που μπήκαμε μέσα δεν. Εντάξει, είναι. Εγώ δεν αλλάζω. Σαν το Τζάμπο, το Μερλίν και κάποια άλλα μαγαζάκια δεν τα αλλάζω. Είναι τα μόνα που έχουν πιο πάνω κάτω στις τιμές πιο εντάξει. Τα άλλα μαγαζιά που δεν είναι και καταλαβαίνει. Και ο Μουστάκας, εντάξει, δεν μπορώ να πω, είναι του παιχνιδιού. Είμαι ο Μουστάκας. Αλλά χαλάνε και αυτόν γρήγορα. Εδώ δώσαμε στην Αγάπη ένα κουκλάκι και το χάσε δευτερόλεπτα. Και έκανε και 15 ευρώ ή 20. Φαντάσου. Πόσο ακριβό. Και σε ένα παιδί να σου να δώσει χαλάς. Κοίταξε να δεις, άλλο το παιδί, άλλο το σκυλί. Μην το μπερδεύουμε. Ναι, εντάξει, αλλά το σκυλί θα το δαγκώσει, το παιδάκι τι θα κάνει. Μόνο άμα πάρει τώρα τα ψαλιδάκια όπως κάναμε τα παλιά τα χρόνια και να εκδικηθούμε για να τότε η μάνα μας να μας πάρει άλλο. Καθόμασταν και σκίζαμε το παιχνίδι και λέγαμε μαμά. Μας χάλασε ή το σπάγαμε για να μας πάρει καινούργια. Εσύ και εδώ κερδίσεις. Ναι,
Κεραίες έχει. Τώρα το είδα. Το ήξερες εσύ. Τις είχα ξαναδεί και μάλιστα είχα ξεχάσει μια δόση να ρωτήσω το Μάκη, σε αυτό εδώ το σημείο Μάκη, κάτσε αν θα το μεγενθύνω, είναι κεραίες. Μπορείς να διακρίνεις τι κεραίες είναι, σταθμού, τι είναι. Γιατί και την άλλη φορά που περάσαμε, δεν ξέρει λέει, και αυτά και ήθελα να σε ρωτήσω αλλά το είχα ξεχάσει. Ωραία, φίλε. Εδώ μέσα είναι θέατρο. Ναι. Εδώ κάνουνε Εθνικό θέατρο. το... Ειρήνη Παπά. Πάμε έτσι να πάμε τον κύκλο, έτσι ή δεν θες? Ποια τα? Τα μπιφτέκια. Α, ναι. Ξέρεις τι λέει ο Γιάννης τώρα γαμάκι για τα μπιφτέκια, το σουβλατζίδικο. Τα δυο μπιφτεκάκια που έβαζε και αναλογούσαν λέει στο άτομο. Ναι, το μισό μπιφτεκάκι. Το μισό μπιφτεκάκι. Εδώ παιδιά είναι η Ιον. Γελάει ο Μάκη. Η Ιον, η σοκολάτα. Το καρασικάκι. Να πάμε από το factory μέσα. Από εκεί. Το κινέζικο. Εμένα μολοσσός. Το θέμα σε αυτό το που μέναμε. Κερατσίνη. Ναι. Κερατσίνη, κάτσε να δεις. Χαραυγή, απάνω. Εδώ παιδιά είναι η Ιον. Σοκολάτες Ιον. Ιον. Τώρα δεν μυρίζει Μάκη. Σοκολάτα δεν δούλευε κανένας να μυρίσει. Έλαντε. Άκου εκεί. Μισό μπιφτεκάκι ο καθένας. Ούτε 4, 3 μπιφτεκάκια ήτανε για 3. Για... Και το άτομο ήταν. 4 μπιφτέκια. Ναι, 4. Ούτε 4 ήταν, 3 γιατί ό,τι και καλά. Ήθελαν να δώσουν και σε άλλο κόσμο που έλεγε τότε. Τόσο. Θέλανε να βοηθήσουν μια οικογένεια, κιόλας δεν δίνανε το ανάλογο που πρέπει. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο οι εκκλησίες βοηθάνε. Πάντως τότε, Θεός χωρίς τη γιαγιά, που βοηθούσε ο Άγιος Νικόλας κάτω στον Πειραιά. Μετά ποιο ήτανε? Και άλλη εκκλησία. Η Αγία Τριάδα. Ναι. Κοίτα που τις έχω ξεχάσει τις εκκλησίες αυτές. Φαντάσου κοίτα πόσο μεγάλο είναι, Ιω, ναι. Κοίτα, εδώ, από εδώ πόρτα, από εκεί πόρτα. Από εδώ παίρνει το προσωπικό, από εδώ και από εδώ, ναι. Βέβαια, παντού με κάμερες είναι. Φυσικό είναι. Εργοστάσιο είναι. Πω τώρα, μπετονιέρα.
μπουτουνιέρα, πώς, πετονιέρα, καλά το είπα. Που έβαζε μέσα το τσιμέντο, το νερό, κάριζε αυτό και γκρου. Έλα βρε εσύ. Πω. Ναι, και ανακάτευε το τσιμέντο και έβαζε και χαλίκι μέσα και έφτιαχνες ένα ωραιότατο, πώς το λέγανε, άχου, κοίτα, κι εγώ σαν παιδάκι τέτοιο έφτιαχνα. Σκάλιζα εκεί στη Σαλαμίνα ειδικά, τον κήπο της μάνας μου. Έφτιαχνα όλα κουβάκια. Εδώ είναι το factory. Outlet factory. Και εδώ έχω να μπω χρόνια μέσα. Ποτέ. Κάτσε το μπλουζάκι που είχες πάρει Μάκη από εδώ δεν ήταν μέσα. Πόσα χρόνια πίσω, 4-5. Μάκη είσαι εδώ. Δεν μ' Ναι. άρεσε. Α, Δεν μ' άρεσε. ποιο? Είναι πολύ μπέρδαμα ρε παιδί μου. Ναι, και ακριβό. Χάνεσαι. Και ακριβό είναι. Μετά εντάξει, ότι έχει μάρκες, εντάξει. Όχι, του άρεσε τότε το μπλουζάκι που είχε πάρει ο Μάκης και το είχε σε προσφορά, θυμάμαι Μάκη. Από 15 αν θυμάμαι καλά και το είχε βάλει 7 ευρώ και το πήρες. Άχου τι έχουν κάνει Μάκη. Έχουν βάλει καπέλα, αποκριάτικα καπέλα. Ωραίο αυτό. Πού πας εσύ Ψιψινούλα? Ναι, σε προσφορά, καλά το είπα. Κοίτα εδώ, καπέλα έχουν βάλει. Έχουν κρεμάσει. Αυτά είναι τα σπιτάκια που είναι με τα ζαχαρωτά. Το ένα, το άλλο δεν ξέρω. Και το άλλο είναι με ζαχαρωτά, όχι. Είναι καλαμπόκια και τέτοια. Ναι. Πάντα την κοπέλα εδώ με τα ζαχαρωτά εγώ έχω πετύχει. Το άλλο δεν είναι. Εδώ είναι το Big Shopping. Στο βάθος. Δεν φωτίζεται. Το... Τόση ώρα τράβαγα πιο κοντά αντί να το είχα ξεχάσει. Δεν πειράζει. Εκεί στο βάθος είναι το Big Shopping. Έλα ρε, το φέρα τόσο κοντά. Ναι, αλλά είναι και λίγο δύσκολο για να το φέρεις πίσω. Και δεν το κάνει αμέσως στο κινητό. Ολόκληρο πάρκινγκ. Και αν έρθεις στις ημέρες που λειτουργούνε, γίνεται χαμός εδώ, Γίνεται χαμός. Τώρα δεν το κλείνουμε. Ποιο, το πάρκινγκ? Εδώ το κινέζικο. Δεν θυμάσαι που μας είχε κλείσει το αμάξι? Ναι, αυτό λέω. Παλιά το κλείνανε, τώρα δεν το κλείνουμε. Μήπως φωνάξανε και γι' αυτό. Μπορεί, ναι. Πάντως έχει πολύ υγρασία, Από υγρασία τι λέει Μάκη, για δες. Γιατί τα αμάξια είναι πολύ με την υγρασία. Για το φεγγάρι. Για να δω.
Ωραίο. Να μας φάνε κιόλας. Βρύσια χάρη. Το κινέζικο. Το μαγαζί το κινέζικο. Θέλω να ξανάρθουμε. Ναι. Τι έχει, 90% λέει. Υγρασία. Ναι. Γι' αυτό. Εδώ είναι το κινέζικο. Το μαγαζί. Που έχει ωραία φαγητάκια και σούσι. Και κάθε Κυριακή κάνει μπουφέ. Και είναι 16,5 το άτομο από ό,τι θυμάμαι. Και τρώω τα πάντα όλα με 16,5 ευρώ. Από τις 1 μέχρι τις 6. Από ό,τι θυμάμαι. Κάπου τέτοιο. Ναι. Γι' αυτό δεν θα... Δεν έχει. Γιατί είναι άλλη χώρα από εδώ. Άλλη χώρα, ναι. Άλλο μέρος. Έτσι μ' αρέσουν οι γειτονιές που να έχουν ησυχία, να μην... Ακούς, μπου. Αυτές είναι οι γειτονιές. Τα βήματά σου ακούγονται. Τα βήματά σου ακούγονται. Ακούγεται και το παπούτσι που έχει πάρει ένα πετραδάκι τώρα κάπου. Το δικό μου ή το δικό μου? Το δικό μου. Γιατί είναι από κάτω με λάστιχο. Και γι' αυτό το παπούτσι σου, τα βήματά σου. Ακούγεται σαν φρύδι τώρα. Ναι. Μπορώ να σου βάλω το μικρόφωνο κάτω. Να γυρίσουμε ταινία. Οι σκιές μας. Έχει πιάσει εδώ τώρα ένα τραβηγμά εδώ. Τραβηγμά. Έχει πεθάνει. Απάνω. Έλα σαν νόμο. Μήπως είναι από την υγρασία, Γιάννη. Ξέρω εγώ. Θες να την πάρω, παιδί μου, τη τσάντα. Το πάθαμε. Θες να την πάρω τη τσάντα. Πώς στήσανε έτσι εδώ την πολυκατοικία αυτή, ρε παιδί μου. Φάτσα κάρτα. Άμα το έχω τα χέρια έτσι κάτω, ξέρεις, αισθάνομαι τώρα. Να το κάνω έτσι. Ναι, Πάει, πονάει. Όχι, πάει, εντάξει. Α, κοίτα ήσυχα που είναι εδώ. Ήσυχα λέω. Μα μπράβο. Από εδώ μεριά γαμάκι. Πολύ ήσυχα. Ναι, τώρα θα πεταχτεί κανένα ζόμπι. Δεν ακούγεται τίποτα. Πω ρε φίλε. Ακούω τη γλάρη πέρα. Έφυγε ο Μάκης. Δεν ξέρει ότι πλησιάζουμε σιγά σιγά και γι' αυτό εξαφανίστηκε γι' αυτό. Ναι, κάποιος άλλος σε έβλεπε, αλλά δεν έγραψε κάτι να δούμε ποιος τι να πει και εκείνος και ή εκείνη ή εκείνος τη γνώμη του. Ξέρω εγώ, να πιάσουμε έτσι μια κουβέντα, μια συζήτηση. Να μην λέμε «Α, εδώ είσαι». Εδώ είναι το παιδί.
Και εμείς το κακόλο. Ότι είχε καλά βγήκε. Δεν το κακολόγησε. Όχι, όχι. Γιατί μου έδειξε ότι και καλά δεν υπάρχει άτομο. Γιατί βγάζει είναι το ανθρωπάκι και λέει πόσα άτομα δηλαδή παρακολουθούν. Ξέρω, ρε φίλε. Α, ξέρεις. Το έχω δει, ξέρω. Α, ναι, το έχεις δει. Ο Γιάννη δες. Εκεί. Κάνει γυμναστική στο χέρι του. Από εδώ ευθεία είναι το γήπεδο Καραϊσκάκη. Το Ολυμπιακό, το γήπεδο. Γεια. Καμία σχέση με μένα. Ναι. Γεια. Και πάμε στον Άγιο Δημήτρη. Την εκκλησία μας. Κοίτα, τόση ώρα τα μάτια μου δεν με τσούζανε. Με το που πλησιάζουμε προς το μέρος μας από εδώ πάλι με πιάσε. Τι στο καλό. Άρα κάτι μεριά εδώ εμάς έχει. Και πιάνουν τα μάτια μας. Το τρένο. Το τρένο. Να το. Εδώ τώρα φτιάχνεται αυτό. Κοίτα εδώ. Τα μάτια μου. Τέλος, θα παίρνω το κινητό και θα φορτώνω με μπαταρίες και τα λοιπά και θα βγαίνω έξω και θα πηγαίνω στον Πειραιά, θα πηγαίνω, περπατάω, πηγαίνω παντού και όλα. Είναι και στην οδό Φιλής. Πού είναι αυτή? Στην Αθήνα πάνω. Χριστός και Παναγία, εγώ δεν ξέρω πάνω Αθήνα. Φιλής είναι γνωστή, τα μπουρδέλα είναι όλα εκεί. Α, Παναγία μου. Είσαι μπουρδέλο μέσα, ναι ρε. Και τι να κάνω εκεί πέρα πάνω, καλέ. Έλα, Παναγία μου. Να πάρεις συνέντευξη από το ασχερότερο επάγγελμα του κόσμου. Να, το τρένο. Άκου. Έλα, σταματάει για μας έρχεται, έλα. Όχι, βρε. Πάει σιγά. Καλέ, αυτό είναι... Όλα τα βαγόνια έχει βάλει, καλέ. Είστε τι μου, κύριε. Πολλά βαγόνια. Πολλά βαγόνια. Άλλες φορές πιο λίγα βαγόνια είχε, τόσο πολλά έχει. Μένα Παναγία μου. Άλλες φορές είχε μέχρι 5. Τώρα θα κάτσω να τα μετρήσω μετά. Ο Γιάννης. Γεια σου, Γιάννη. Τι κάνεις, Γιάννη, πώς είσαι, Γιάννη? Τι να κάνω, καλεσφορία μου αφού. Η εκκλησία μας, το Νέο Φάληρο, ο Άγιος Δημήτριος. Ναι, είδες. Και καλά που τις βρήκα τις κουβερτούρες, γιατί είδες, τα Χριστούγεννα δεν τις βρήκα. Οι γραμμές του τρένου. Καλά κάνανε και βάλανε κάγκελο, αλλά πρέπει να βάλουν και άλλο κάγκελο. Αλλά άμα θέλεις να αυτοκτονήσεις, να πηδήξεις, λέει.
Ναι. Α, γι' αυτό πήγαινε η κοπέλα. Να μπαίνει μέσα η κοπέλα. Βοήθειά μας πρωί-πρωί. Βοήθειά μας. Δεν είναι κάτι να του. Λες. Να είναι η κοπέλα αυτή. Να τώρα είδες κουράστηκα. Με τα σκάλια.